Ο Σύλλογος Άλμα Ζωής είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Γυναικών με καρκίνο του μαστού. Λέγομαι Γαβριλίδου Κλεοπάτρα, είμαι η πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Γυναικών με καρκίνο μαστού Άλμα Ζωής. Ο σύλλογος ιδρύθηκε το 1988 από γυναίκες οι οποίες είχαν βιώσει τον καρκίνο του μαστού και ήθελαν με την προσωπική τους εμπειρία να στηρίξουν άλλες γυναίκες που βίωναν εκείνη τη στιγμή τον καρκίνο του μαστού και οι γυναίκες αυτές να βλέπουν τη ζωή μετά από την εμπειρία που είχαν με ένα διαφορετικό μάτι. Η στήριξη αυτή την οποία προσφέρει ο Σύλλογος στις γυναίκες με καρκίνο μαστού είναι η οργανωμένη αλληλοβοήθεια, η ψυχοκοινωνική στήριξη που προσφέρει στις γυναίκες και η ψυχολογική στήριξη εκτός από εκείνη και στα μέλη της οικογένειάς της, διότι πρέπει να ξέρουμε ότι όταν μια γυναίκα νοσεί, όλη η οικογένεια είναι εκείνη η οποία νοσεί, άρα χρειάζεται και αυτή κάποια στήριξη. Ο Σύλλογος έχει μοναδικό σκοπό να στηρίζει τις γυναίκες που βιώνουν αυτή τη στιγμή τον καρκίνο του μαστού, είτε με ατομική συμβουλευτική ή με προγράμματα ομάδων ψυχοθεραπείας που γίνονται στο Σύλλογο, τα οποία προσφέρονται δωρεάν προς τις γυναίκες με καρκίνο μαστού. Έχει σκοπό την ενημέρωση της γυναίκας για τα ασφαλιστικά της δικαιώματα, για τα εργασιακά της δικαιώματα, για τις μορφές νοσηλείας, για τον τρόπο που μπορεί να πάρει θεραπεία από τους γιατρούς της αλλά και από τα νοσοκομεία. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο να στηρίζουμε τη γυναίκα όποτε και όπου μας το ζητήσει. Η μοναδικότητα αυτού του συλλόγου είναι το ότι όλα τα μέλη και το Διοικητικό Συμβούλιο αποτελείται από γυναίκες που κάποια στιγμή στη ζωή τους έχουν βιώσει τον καρκίνο του μαστού. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διαφοροποίηση, διότι όλες εμείς οι οποίες ζήσαμε και βιώσαμε αντιλαμβανόμαστε τις ανάγκες της γυναίκας περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο. Η Επιστημονική Επιτροπή του Συλλόγου αποτελείται από έγκριτους επιστήμονες, ιατρούς, αλλά και άλλων ειδικοτήτων οι οποίες έχουν μία σχέση με το αντικείμενο του καρκίνου του μαστού. Είναι γιατροί οι οποίοι μας συμβουλεύουν για θέματα τα οποία αφορούν το Σύλλογο και είναι τα τελείως ιατρικά, καθαρά ιατρικά θέματα. Λέγομαι Αθηνά Βούρτση και είμαι ακτινολόγος, ειδική ακτινοδιαγνώστρια στις παθήσεις του μαστού. Ο καρκίνος του μαστού είναι μια πάθηση πολύ συχνή. Όλες οι γυναίκες λοιπόν πρέπει να υποβάλλονται σε προληπτικό έλεγχο προκειμένου, εάν αναπτύξουν μια κακοήθεια στο μαστό, να διαγνωστεί σε έγκαιρο στάδιο, σε αρχική μορφή. Όλες οι γυναίκες είναι σωστό να κάνουν ψηλάφιση μία φορά το μήνα, ανάμεσα στην 10η με 15η ημέρα του κύκλου. Αυτό το οποίο θα τις ανησυχήσει είναι αν πιάσουν κάποιο καινούριο ζύδιο και κάτι το οποίο είναι εντελώς διαφορετικό προς όλο τον υπόλοιπο φυσιολογικό μαστό. Δεν χρειάζεται βεβαίως να πανικοβάλλονται, δεν πρέπει να φοβούνται, διότι τις περισσότερες φορές αυτό το οποίο είναι ψηλαφιτό και νιώθουν ότι πιάνουν κάτι διαφορετικό είναι καλόηθες. Μπορεί να είναι μία κίστη απλή, μπορεί να είναι ένα απλό εινοαδένωμα, ένα καλόηθες οζύδιο, αλλά οπωσδήποτε θα πρέπει αυτό να το κρίνει ο ειδικός. Σύμφωνα με τα δεδομένα τα οποία έχουμε και τις κατευθυντήριες γραμμές και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την Αμερική, όλες οι γυναίκες πρέπει να ξεκινούν τον πρώτο τους έλεγχο στην ηλικία των 35 ετών. Και από την ηλικία μετά των 40, η μαστογραφία πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο. Βεβαίως, η κοπέλα που κάτι ψηλαφά θα πάει στον ειδικό γιατρό. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση, ανεξάρτητα αν είναι 20, 25, 18 ή 35, να πει με νέα και δεν θα κάνω τίποτε άλλο. Διότι έχουμε παραδείγματα γύρω μας και έχω προσωπική εμπειρία από περιστατικά σε πολύ νέες γυναίκες ανάμεσα στην ηλικία των 20 με 30. Όσο δεν περνούν τα χρόνια και η γυναίκα μεγαλώνει, στην ηλικία των 50-60 ο κίνδυνος είναι μεγαλύτερος. Συνεπώς, ο έλεγχος θα πρέπει να συνεχίζεται, διότι όσο μεγαλώνουμε η ηλικία είναι ο σημαντικότερος επιβαρυντικός παράγοντας. Ένα από τα σημαντικότερα πλεονεκτήματα που μας προσφέρει η μαστογραφία είναι ότι η κακοήθεια του μαστού διαγιγνώσκεται σε εντελώς αρχική μορφή τότε που μπορεί να διατηρηθεί ο μαστός, να γίνει συντηρητική χειρουργική επέμβαση και πολλές φορές δεν χρειάζεται να χορηγηθεί και κανένα σκεύασμα.
Η μαστογραφία καλύπτει σε πολύ μεγάλο ποσοστό, όπως είπα και πριν. Σε ορισμένες όμως επιλεγμένες περιπτώσεις που οι γυναίκες μπορεί να έχουν πυκνό μαστό, συμπληρώνουμε και με το υπερηχογράφημα, το οποίο καλύπτει το κενό που μπορεί να μας αφήνει η μαστογραφία. Ο καρκίνος του μαστού, με τα μέσα που διαθέτουμε σήμερα της έγκαιρης διάγνωσης, στις περισσότερες περιπτώσεις είναι ιάσιμος. Λέγοντας ιάσιμος σημαίνει ότι η γυναίκα αυτή κινδυνεύει να πεθάνει από κάτι άλλο, αλλά όχι από την νόσο που πέρασε. Αρκεί να διαγνωστεί σε αρχική μορφή και ο όγκος να μην είναι επιθετικός. Βεβαίως έρχονται οι ογκολόγοι εδώ να συμπληρώσουν με τα νέα σκευάσματα τα οποία υπάρχουν τα τελευταία χρόνια. Οι ελπίδες μας είναι πολύ μεγαλύτερες από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Όλες οι γυναίκες θα πρέπει να εξοικειωθούν με την μαστογραφία, διότι είναι μια εξέταση ρουτίνας. Ο πόνος σχεδόν είναι ανύπαρκτος. Υπάρχει ήπια πίεση που κρατάει μόνο δευτερόλεπτα. Με τα σύγχρονα μηχανήματα, με τον ψηφιακό μαστογράφο, μπορούμε και βλέπουμε κακοήθειες που δεν μπορούσαμε παλαιότερα, ακόμη μικροτέρου μεγέθους. Άρα η πρόγνωση είναι ακόμη καλύτερη από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Συνεπώς όλες οι γυναίκες πρέπει να υποβάλλονται μία φορά το χρόνο σε προληπτικό έλεγχο και να σκέφτονται ότι κάνοντας μια μαστογραφία μπορεί να σωθεί και η ζωή τους. Ονομάζομαι Γιοχάη Βάσο. Πριν 3 χρόνια νόσησα από καρκίνο στο μαστό. Για μένα ήταν κάτι εντελώς άγνωστο η λέξη καρκίνος του μαστού. Όμως ο χειρουργός μου είπε πάρα πολλά πράγματα πάνω σε αυτό, με βοήθησε και έτσι μου συνέστησε το σύλλογο Άλμα Ζωής. Αμέσως έτρεξα και βρήκα αυτό το σύλλογο. Με βοήθησε στο να σηκωθώ ψηλά, στο να πω ότι όντως μπορεί να νικηθεί ο καρκίνος. Μου έδωσε πολύ κουράγιο να συνεχίσω τη ζωή μου και έτσι μέσα από αυτό ξεκίνησα με το να γίνω μέλος στο σύλλογο και μετά εκπαιδεύτηκα σαν εθελόντρια. Παρακολούθησα ένα 4μηνο σεμινάριο εκπαίδευσης. Μέσα από αυτό είδα ότι βοηθώντας άλλες γυναίκες βοηθάω και εμένα προσωπικά. Όταν μου συνέβη και μου ανακοίνωσαν ότι έχω καρκίνο του μαστού, η πρώτη μου ανησυχία ήταν το αν θα μπορούσα να σώσω το στήθος μου. Αν όντως ήταν κάτι προχωρημένο ή κάτι το οποίο θα μπορούσε να με γλιτώσει από το να κάνω κάποια μαστεκτομή. Μετά από αυτό όμως σκέφτηκα ότι μετά από μια τέτοια επέμβαση ακολουθούν χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες, όπως έχω ακούσει και από άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Αυτό με φόβιζε πάρα πολύ. Στην ουσία δεν ήθελα να ακούω τη λέξη χημειοθεραπεία. Σκεφτόμουν ότι είναι πολύ βαρύ για έναν οργανισμό, από ό,τι έβλεπα και από παλιές καταστάσεις. Δεν ήθελα να δω τον εαυτό μου να μου πέφτουν τα μαλλιά, ήταν κάτι το οποίο με φόβιζε πάρα πολύ και πιστεύω φοβίζει την οποιαδήποτε γυναίκα αυτό, γιατί πέρα από το ότι το στήθος είναι σημείο θηλυκότητας για κάποια γυναίκα, είναι και τα μαλλιά της. Μετά τις χημειοθεραπείες ακολούθησαν και οι ακτινοβολίες. Στην αρχή η λέξη ακτινοβολίες με φόβιζε πάρα πολύ, όμως είδα ότι τελικά στην πορεία ήταν κάτι εντελώς ανώδυνο, κάτι το οποίο πέρασε πολύ πιο ελαφρά από ό,τι οι χημειοθεραπείες μου. Όλα αυτά είναι οι μεγαλύτεροι φόβοι των γυναικών που μας παίρνουν τηλέφωνο εδώ στην τηλεφωνική γραμμή στήριξης. Παίρνοντας μια γυναίκα τηλέφωνο, στην αρχή είναι πολύ φοβισμένη, πολύ λογικό, διότι και εγώ στη θέση της έτσι ήμουνα. Ωστόσο, προσπαθώ να την καθησυχάσω λέγοντας ότι και εγώ πέρασα από αυτή την εμπειρία και ότι τώρα είμαι καλά. Και βλέπουμε ότι έχει πολύ μεγάλη απήχηση αυτό, διότι μετά νιώθει πολύ καλύτερα. Όσο μιλάμε, μου ανοίγεται περισσότερο, μου μιλάει πιο πολύ για την εμπειρία που πέρασε και για τις ανησυχίες της στο μέλλον. Και έτσι κανονίζουμε μια προσωπική επαφή, είτε έρχεται εδώ από τον σύλλογο που έχουμε κοινωνική λειτουργό και ψυχολόγο και έτσι μπορεί να βοηθηθεί ακόμα περισσότερο. Όπως είπα και λίγο πριν, όλα τα μέλη του Συλλόγου είμαστε γυναίκες που έχουμε βιώσει την εμπειρία του καρκίνου του μαστού και εγώ λοιπόν όταν το 1998 ασθένησα ήταν πραγματικά όπως όλες οι γυναίκες ένα σοκ, διότι θεωρούσα ότι περνούσα μια πολύ καλή φάση της ζωής μου. Ο καρκίνος του μαστού με συγκλώνησε. Είχα την τύχη να έχω γιατρό ο οποίος πριν καν χειρουργηθώ μου υπέδειξε αυτό τον σύλλογο, όπου ζήτησα στήριξη από τις πρώτες στιγμές
Μία εθελόντρια ήρθε στο σπίτι μου και με στήριξε και έκτοτε κατάλαβα ότι μόνο μέσα από εδώ θα μπορούσα να στηριχτώ και εγώ με τη σειρά μου μετά να γίνω μέλος αυτού του συλλόγου, να γίνω εθελόντρια και να βοηθώ άλλες γυναίκες. Πράγματι στηρίχθηκα και ατομικά και με ομάδα ψυχοθεραπείας και έτσι αυτή την ασθένεια την οποία όταν πρωτοήρθε θεώρησα ότι ήταν τόσο κακή για μένα, ναι, αυτή την αρνητική στιγμή της ζωής μου την έκανα θετική ενέργεια και μέσα από εκεί είδα ότι η ζωή δεν τελειώνει με έναν καρκίνο, ίσως μερικές φορές να ξεκινάει. Και εγώ πράγματι ξεκίνησα τη ζωή μου πιο ενεργά και πιο θετικά μετά από το 1998.